Παραμένουμε στη δεύτερη εθνική για να δούμε ένα αφιέρωμα για τον Όφη, ο οποίος για πρώτη φορά μετά από 33 χρόνια αγωνίζεται στη δεύτερη εθνική κατηγορία. Ωστόσο, με τη φετινή αγωνιστική του εικόνα και τη συμπαράσταση του κόσμου του, ο οποίος έχει συσπηρωθεί μετά την αλλαγή στα διοικητικά δρόμενα, δείχνει έτοιμος για την επιστροφή στη Super League. Την Κυριακή 26 Απριλίου 2009, όταν ο Σταύρος Τριτσόνης σφύριξε τη λήξη του αγώνα Παναθηναϊκός Όφη, γράφτηκε η πιο μελανή σελίδα στην ιστορία του κριτικού συλλόγου. Μετά από 33 χρόνια συνεχούς παρουσίας στην Αλφα-Εθνική, ο Όφη υποβιβάζεται. Αυτό θα οδηγήσει τον κόσμο της ομάδας στους δρόμους. Με αλλεπάλληλα συλλαλητήρια και διαδηλώσεις, ζητά την αλλαγή διοκτησίας της ομάδας, ώστε να μπορέσει να πατήσει ξανά στα πόδια της και να επιστρέψει στη Super League. Η πίεση του κόσμου οδηγεί τον δήμαρχο Ηρακλείου Γιάννη Κουράκη να ηγηθεί κίνησης για να έρθει η αλλαγή στην ιδιοκτησία της ομάδας και η απαγκίστρωσή της από το παρελθόν. Οι μέρες όμως περνούν, δίχως ουσιαστικό αποτέλεσμα σε αλλεπάλληλες συζητήσεις και επαφές με τους μεγαλομετόχους, κάτι που κάνει τον Νίκο Μαχλά, που πλέον έχει αναλάβει το δύσκολο έργο να κτίσει αγωνιστικά αυτή την ομάδα, να αντιμετωπίζει πολλές δυσκολίες στην απόκτηση παικτών. Το σίγουρο είναι ότι βαδίζουμε και έχουν μπει οι βάσεις, αλλά τίποτα δεν έχει κρυθεί ακόμα. Είμαστε σίγουρα στην τρίτη θέση που, αν λέγαμε από την αρχή να είμαστε με 30 βαθμούς στην τρίτη θέση, δεν θα λέγαμε όχι, θα ήταν ένας στόχος που θέλαμε να τον πετύχουμε. Οι βεβαιασμένες επιλογές όμως στις μετεγγραφές και το μικρό διάστημα της προετοιμασίας δεν δίνουν στον Όφη την καλύτερη δυνατή αγωνιστική εικόνα. Και ο απολογισμός των 7 βαθμών στις εισάρθμιες πρώτες αγωνιστικές του πρωταθλήματος δεν κρίνεται ικανοποιητικός. Με αποτέλεσμα, μετά τον αγώνα με την Κέρκυρα και τη βαριά ήττα με 3-0, να θυσιαστούν οι τότε προπονητές Μύρονα Σιφάκης και Νικόδημος Παπαβασιλείου και να αναλάβει την τύχη της ομάδας μια άλλη μεγάλη δόξα του παρελθόντος, ο Νίκος Γκουλής. Το ξεκίνημα του Γκουλή δεν συνοδεύτηκε με νίκη, αλλά με το ισόπαλο 1-1 κόντρα στον Πανετολικό. Ήταν όμως η αρχή για ένα εντυπωσιακό σερί 10 αγώνων που η λέξη ήττα ήταν άγνωστη για τον Όφη. Αν πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, σε τι κατάσταση βρισκόταν η ομάδα από το καλοκαίρι, που θα έλεγα ήταν υποδιάλυση σχεδόν, και βρεθήκαν μερικοί άνθρωποι και θα έλεγα τη βγάλαν το διέξοδο, νομίζω τα πράγματα είναι αρκετά καλά. Εντάξει, άμα το πάρουμε από την αρχή της σεζόν, ξέρουμε όλοι με τι δυσκολίες ξεκίνησε αυτή η χρονιά. Πιστεύω αρκετά σύντομα ήδη έχουν ξεπεράσει αυτά τα προβλήματα. Η ομάδα και με ενισχύσεις που έχουμε κάνει είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Πιστεύω είναι στο καλύτερο υλικό, αλλά και είναι η καλύτερη ομάδα της κατηγορίας. Όπως βλέπουμε, η ομάδα αποδίδει καλά στα παιχνίδια. Έχουμε δέσει ως σύνολο, ήρθαν και τα καινούργια παιδιά. Μας έχουν βοηθήσει και αυτοί πάρα πολύ. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και ο στόχος μας είναι να πάμε αλφα-εθνική απευθείας, χωρίς την παράση. Θα το προσπαθήσουμε και νομίζω ότι στο τέλος μπορούμε να τα καταφέρουμε. Οι δύο ήττες από Διαγόρα και Αγροτικό Αστέρα φρενάρουν που στιγμή την ξέφρενη πορεία του, όμως η επιβλητική εμφάνιση και η νίκη 3-0 επί της Καλαμάτας σταθεροποίησε τον Όφη στην τρίτη θέση της βαθμολογίας και έδωσε παράλληλα την όθηση ώστε η συνέχεια να είναι ακόμα καλύτερη. Η ομάδα βρήκε το δρόμο της, οι μεταγραφές γίνανε, ο κόσμος, όπως βλέπουμε τον Γερόφανη μαζί του, είναι λογικό, Όφη είχε πάντα κόσμο. Στις δύσκολες στιγμές ήταν πάντα κοντά του και στις δύσκολες και στις εύκολες, έτσι. Το θέμα είναι αν είναι να ανεβούμε απευθείας, αυτό, να μην πάμε στα μπαράζ. Νομίζω ότι όποιος είναι ο Όφη πρέπει να αγαπάει τον Όφη στις δύσκολες στιγμές και αυτό αποδεικνύει ο κόσμος του.